οργανώσαμε για δεύτερη φορά γύρισμα από Harlem Shake. Λοιπόν, δεν φεύγει κανένας, όπως είπαμε, τα βγάζετε όλα. Λοιπόν, από ποιον αρχίσατε? Συνέντευξη στο κύριο συνέντευξη. Όχι, όχι, μετά, η διασημότηση είναι μετά. Να του την κόψω! Εδώ, Χάρη, εδώ. Λοιπόν, πες μας ακριβώς πώς είδες τα πράγματα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πάμε στην επόμενη. Πες μας λοιπόν εσύ τι ένιωσες. Υπέροχα. Κάποιος άλλος θα μας πει τι... Πες μας εσύ. Λοιπόν,